Buongiorno amore. Buongiorno, hai dormito bene? Sì, bene. Ti amo. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα, Χάρη. Έλα, κάθισε. Σου ετοίμασα καφέ. Ευχαριστώ. Άργησες να ξυπνήσεις σήμερα και νόμιζα ότι δεν θα πας στη δουλειά. Δεν άρχισα να ξυπνήσω. Απλά σκεφτόμουν τόση ώρα μέσα. Τι σκεφτόσουν, συμβαίνει κάτι? Ναι. Πες μου. Σκεφτόμουν πως θα σου κάνω πρόταση γάμου. Πρόταση γάμου. Ναι. Δεν έπαθα τίποτα, απλά... Συγγνώμη, δεν είμαι έτοιμη ακόμα. Κατάλαβα. Μην λες τίποτα. Ήδη έχω αργήσει αρκετά. Καλημέρα. A volte mi domando se vivrei lo stesso senza te, se ti saprei dimenticare. Ma passa un attimo e tu sei tutto quello che vorrei, incancellabile oramai. Sembrava un'altra storia che il tempo porta via con sé.